Τέλος. Έτοιμο είναι. Έχει κουμπωμένες, δεν είναι οπλισμένο. Ναι, αυτό. Τώρα. Κάτσε εκεί. Προσπαθώ να διώξω κόκκινα ελληνικά και έφτασε να μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα και μου κάνει επικίνδυνος ο οδηγός. Αριστερά. Περνάει πρίμα. Το ακούστε ρε! Το καρδιόλι! Έρχεται. Αέρα! Ρίξε! Αέρα! Το καρδιόλι δεν θα ρε! Σε βίντεο! Ναι, το βγάλαμε! Τέρμα! Τέρμα στον αέρα μόνο! Τέρμα! Πάρτον από πίσω! Πάρτονε! Μητέρνα! Πάρτονε πίσω! Πάρτονε το αρχίδι! Κάτω πρέπει να ξακριάσει τα δύο. Όχι εκεί. Όχι καπηλά. Πάνω λοιπόν. Τώρα είναι το όπλο. Έλα στο κάμερα. Δεξιά πηγαίνει καπτέν! Ανοίγει δεξιά! Τραβάω, ναι. Ναι. Ακόμα δεν χρειάζεται. Έλα, πάρε αυτό.